λέμε η τέχνη και οι τέχνες. Και για κάποιο λόγο το λέμε. Υπάρχει μια γενική κατηγορία όπου όλες οι τέχνες φαίνεται να έλκονται, να συγκεντρώνουν την ίδια αφετηρία και τον ίδιο σκοπό. Πράγματι, αυτό το πνευματικό στοιχείο των τεχνών, θα λέγαμε το άχρηστο στοιχείο των τεχνών, διατρέχει όλες τις τέχνες. Δηλαδή η τέχνη κατά κάποιο τρόπο είναι αυτός σκοπός. Απ' την άλλη μεριά, η σύγχρονη τάση να πούμε ότι όλες οι τέχνες είναι το ίδιο, δεν νομίζω ότι βοηθάει ούτε την τέχνη ούτε τις τέχνες. Βεβαίως υπάρχουν γυτνιάσεις ή παντρέματα των τεχνών, αλλά ακόμα και αν μια χορογράφος όπως η Πίνα Μπάους έχει πολλά σκηνικά στοιχεία, παραμένει παρόλα αυτά μια τέχνη του χορού και όχι του θεάτρου. Μπορεί να είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος και της μουσικής και του λόγου σε μια ταινία, αλλά παραμένει κινηματογράφος και όχι θέατρο ούτε λογοτεχνία. Η μεγάλη δυσκολία λόγου χάρη του να μεταφέρεις ένα μυθιστόρημα στην οθόνη είναι να το κάνεις ταινία και να μην είναι πλέον βιβλίο. Άρα δεν βλέπω γιατί πρέπει όλα να γίνουν το ίδιο. Φυσικά και υπάρχουν συγγένειες, φυσικά και συγγενεύει η φωτογραφία με όλες τις τέχνες. Το ζήτημα δεν είναι να βρούμε τις συγγένειες, είναι να εντοπίσουμε τις διαφορές έτσι ώστε να αξιοποιηθεί καλύτερα αυτό που κάνει η φωτογραφία. Όλοι αυτό ψάχνουν. Ο Ταρκόφσκι σχεδόν όταν τελείωνε τη ζωή του έλεγε ακόμα ψάχνω τι ακριβώς είναι ο κινηματογράφος. Έχω την τάση, επειδή ακριβώς όλοι βρίσκουν ομοιότητες, να κυνηγάω τις διαφορές ή να κυνηγάω τις πιο παράξενες ομοιότητες. Λόγω χάρη πιστεύω ότι η φωτογραφία έχει μεγαλύτερη συγγένεια με τη γλυπτική από ότι με τη ζωγραφική. Αν και όλοι θεωρούν ότι επειδή είναι επίπεδες και επειδή εκτίθενται σε ένα τοίχο, οι δύο τελευταίες είναι αδελφές. Η γλυπτική όμως έχει μια σχέση με το χρόνο και μια σχέση με την αφαίρεση που την φέρνει πιο κοντά στην φωτογραφία που κάνει γλυπτική του πραγματικού κόσμου. Αφαιρεί για να δημιουργήσει ένα καινούριο κόσμο. Η φωτογραφία έχει μεγαλύτερη σχέση με την ποίηση, γιατί χρησιμοποιεί τα στοιχεία του υπαρκτού κόσμου, όπως η ποίηση χρησιμοποιεί τις γνωστές λέξεις του κόσμου του πεζού λόγου και τις μετατρέπει σε κάτι που δεν είναι μόνο το σημενόμενο, αλλά είναι και μια μαγεία που κουβαλάνε οι λέξεις. Άρα νομίζω ότι ο κάθε φωτογράφος οφείλει να εμπνέεται από τις άλλες τέχνες, αλλά συνεχώς να σκέφτεται ότι για να χρησιμοποιεί μια μηχανή και ένα φακό, για να είναι απόγονος του Κερτέζ και της Κάμερον, κάτι σημαίνει αυτό και μπορεί να το πηγαίνει παραπέρα, αλλά δεν έχει κανένα λόγο να το ανατρέπει ή να το θολώνει. Επομένως, όλες οι τέχνες είναι αδελφές, αλλά η κάθε αδελφή έχει μια προσωπικότητα δική της.